Θετική θεωρούν οι τοπικοί επιχειρηματίες την τόνωση της ρευστότητας στην αγορά που επιχειρεί η κυβέρνηση, αφού ήδη τα προβλήματα στο χρηματοπιστωτικό σύστημα έχουν γίνει ασφικτικά. Ανακόλουθη στους χειρισμούς της χαρακτηρίζει την κυβέρνηση ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός αναφορικά με την στροφή που έκανε στο πάγωμα των αυξήσεων για μισθούς άνω των 2.000 ευρώ. Με στόχο τη μεγαλύτερη δυνατή ενίσχυση του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού και του κοινωνικού έργου που επιτελεί, άρχισε από το πρωί ο καθιερωμένος Πανελλήνιος Έρανος. Το έργο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού είναι αναγνωρισμένο σε παγκόσμιο επίπεδο, υπογράμμισε μιλώντας στις ειδήσεις του Σταρ ο αντιπρόεδρος του παραρτήματος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού στη Δράμα, κ. Ανδρέας Καραλαμπίδης. Χωρίς φόβο θα πρέπει να γίνουν οι αγορές των χριστουγεννιάτικων παιχνιδιών από τους καταναλωτές, ωστόσο δεν είναι πάντα υποφελείς οι αγορές αυτών των ημερών. Από την πλευρά της, η Ένωση Καταναλωτών Δράμας σημειώνει ότι οι υποψήφοι αγοραστές θα πρέπει να έχουν το απαραίτητο προσόν που είναι η προσοχή στη διάρκεια των αγορών τους. Και νέες περιπτώσεις δηλητηρίασης ζώων καταγγέλθηκαν στη φιλοζωική εταιρεία της Δράμας. Τα αδέσποτα που θανατώθηκαν εντοπίζονται συχνά στην ίδια περιοχή, κοντά στο δικαστικό μέγαρο.